Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Μέρη Μάρκου και είμαι δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική και θεραπεύτρια. Πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι που επικοινωνούν μαζί μου για να ξεκινήσουν θεραπευτικές συνεδρίες μου ζητούν να τους εξηγήσω πώς ακριβώς διενεργείται μία συνεδρία της Κοσμοενεργειακής. Και αυτό είναι αλήθεια, μια πραγματική ανάγκη, καθώς αυτού του τύπου οι πρακτικές είναι ακόμη καινούργιες για το πλατή κοινό. Η κοσμοενεργειακή θεραπευτική είναι μια επιστημονική μέθοδος που γεννήθηκε και αναπτύχθηκε στη Ρωσία στη δεκαετία του 80. Συνδυάζει την ψυχολογία, την ολιστική ιατρική και τη χρήση των ενεργοπληροφοριακών ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων, ενώ ανήκει στις εφαρμοσμένες επιστήμες της άειλης τεχνολογίας. Με τη βοήθεια και την ευγενική προσφορά της πελάτησάς μου Σοφίας, που δέχτηκε να εκτεθεί στο φακό, θα σας δείξω αμέσως πώς ακριβώς διενεργείται μία συνεδρία της Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής, η οποία σημειωτέων διαρκεί από 1,5 έως και 2 ώρες, ανάλογα την περίπτωση και τις ανάγκες που χρειάζεται να καλυφθούν, αλλά και γιατί αποτελείται από 2 μέρη. Το πρώτο μέρος έχει τη μορφή της συνομιλίας και της συμβουλευτικής υποστήριξης. Και το δεύτερο, την εφαρμογή των ενεργειακών συχνοτήτων πάνω στον ενδιαφερόμενο, που για μας είναι και ο ουσιαστικός τρόπος θεραπείας, αφού αυτό είναι το κύριο αντικείμενο της μεθόδου. Η διαδικασία της κουβέντας με τον πελάτη επαναλαμβάνεται σε κάθε συνεδρία, καθώς μας διηγείται ό,τι ένιωσε, ό,τι σκέφτηκε την εβδομάδα που πέρασε. Γεγονότα που μπορεί να συνέβησαν και μέσα από την εβδομαδιαία συνομιλία μας αναγνωρίζω τις ανάγκες και την πρόοδό του και διαλέγω τις επόμενες εντελώς διαφορετικές και κατάλληλες συχνότητες προσαρμοσμένες για εκείνον. Στο δεύτερο μέρος της συνεδρίας, ο πελάτης απολαμβάνει τη βιωματική επαφή του με την άειλη τεχνολογία. Ο ίδιος ο θεραπευτής είναι συνδεδεμένος με μια σειρά από φυσικές ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες που βρίσκονται στο περιβάλλον γύρω μας και οι οποίες είναι εντελώς διαφορετικές μεταξύ τους, αλλά ωστόσο έχουν πολύ συγκεκριμένες ιδιότητες. Αυτές οι συχνότητες επιλέγονται κατάλληλα και μεταβιβάζονται στον θεραπευόμενο προκειμένου να επιληθούν τα ζητήματά του τόσο σε φυσικό όσο και σε ψυχικό επίπεδο. Αυτό μας επιτρέπεται γιατί ο άνθρωπος δεν αποτελείται μόνο από το ορατό φυσικό του σώμα, αλλά πρωτίστως από το αόρατο ηλεκτρομαγνητικό του πεδίο, το οποίο συστήνεται από 7 ενεργειακά πεδία που τον διέπουν κάθετα και είναι γνωστά στο πλατή κοινό με την ορολογία τσάκρα, αλλά και από 7 βιοενεργειακά πεδία που τον περιβάλλουν και είναι επίσης γνωστά στον κόσμο με την ορολογία άβρα. Αντιλαμβάνομαι ότι σε πολλούς ανθρώπους αυτού του είδους η πρακτική μπορεί να φαίνεται απίστευτη. Κι όμως, αυτός είναι ο κόσμος μας σήμερα. Μας έχει επιτραπεί να προχωρήσουμε και να κρατήσουμε στα χέρια μας εξαιρετικά αυλαβείς, αποτελεσματικές, ανέμακτες θεραπείες, δίχως πόνο, παρενέργειες ή άλλες επιπλοκές. Οι καινούργιες θετικές εμπειρίες έχουν αρχίσει. Ο αέρας γύρω μας είναι επίσης και αιθέρας και μέσα του έχει ουσία και κβαντική ενεργοπληροφορία. Τώρα ίσως κάποιος να μου πει και πώς θα ξέρω ότι χειρίζεσαι πράγματι αυτή την πληροφορία που βρίσκεται αόρατη στον αέρα γύρω μας. Απλούστατα. Τα πάντα φαίνονται στο αποτέλεσμα. Άλλωστε, ακόμη και για εμάς τους θεραπευτές, από τη στιγμή που σπουδάζαμε, έμπαινε μέσα μας αυτό το ερώτημα. Αλλά ταχύτατα σιγουρευτήκαμε ότι δεν μετακινούμε απλώς στον αέρα γύρω μας. Από τα επανειλημμένα, συγκεκριμένα και αδιάσυστα αποτελέσματα που παίρναμε, σύμφωνα με την εφαρμογή των συχνοτήτων που κάναμε. Στην πρώτη συνεδρία ξεκινάμε παίρνοντας ένα αναλυτικό ιστορικό που αφορά τον πελάτη από τη στιγμή της γέννησής του μέχρι και την ώρα που ήρθε κοντά μου, καθώς μου αναλύει ποιο είναι το αίτημά του, ποιος είναι ο λόγος δηλαδή που με επισκέφτηκε. Αυτό με βοηθά να αποκτήσω μια πρώτη, αρκετά ξεκάθαρη εικόνα και έτσι να μπορώ να οργανώσω το δεύτερο μέρος της συνεδρίας του που αφορά την χρήση των ενεργειακών συχνοτήτων.
αμέσως μετά το πρώτο μέρος της συμβουλευτικής συνεδρίας και πριν ξεκινήσουμε την εφαρμογή των ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων, γίνεται η μέτρηση των τσάκρα. Ως κοσμοενεργειακή θεραπεύτρια χρησιμοποιώ το διαγνωστικό εργαλείο μου που είναι η ράβδος μέτρησης των ενεργειακών πεδίων, δηλαδή των τσάκρα και της άβρας. Είναι μια πολύ ειδική και λεπτοφυής εργασία που σκοπό έχει να διαπιστωθεί η πληροφορία και η δύναμη του ενεργοπληροφοριακού πεδίου του θεραπευόμενου και για να την κάνει κάποιος με ακρίβεια χρειάζεται μεγάλη εμπειρία. Να σημειώσω στο σημείο αυτό ότι η ράβδος δεν χρησιμοποιείται για να κάνει κάποιος μαντεία ή άλλα υποτιθέμενα μεταφυσικά φαινόμενα. Η συνεδρία εφαρμογής των ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων διενεργείται κυρίως με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος, που είναι και αυτός που προτείνουν οι Ρώσοι δημιουργοί της μεθόδου, είναι με τον θεραπευόμενο όρθιο και τον θεραπευτή να ανοίγει και να κατευθύνει πάνω του τις κατάλληλες ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες, οι οποίες, όπως είπαμε, είναι διαφορετικές σε κάθε συνεδρία, ανάλογα με το προχώρημα και τις ανάγκες που προκύπτουν. Ο θεραπευτής μπορεί να επιλέξει να ακουμπά το θεραπευόμενο σε συγκεκριμένα σημεία που είναι τα τσάκρα και τα όργανα του σώματος ή μπορεί να επιλέξει να εργαστεί κατευθύνοντας την ενέργεια στα ίδια σημεία από πιο μακριά. Η διάρκεια της ενεργειακής συνεδρίας είναι από 40 έως 60 λεπτά αναλόγως στη σοβαρότητα της περίπτωσης. Γι' αυτό και είναι αλήθεια πως πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται να σταθούν όρθιοι για τόση πολλή ώρα. Η άλλη επιλογή είναι να διενεργηθεί η ενεργειακή συνεδρία καθώς ο πελάτης βρίσκεται αναπαυτικά καθισμένος στον καναπέ του θεραπευτηρίου. Καθώς, όπως είδαμε και πριν, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στην εφαρμογή των συχνοτήτων, ο θεραπευτής εργάζεται στέλνοντας τις συχνότητες όπου χρειάζεται, κάθε φορά από απόσταση. Είναι αλήθεια πως οι περισσότεροι άνθρωποι προτιμούν να απολαμβάνουν τη συνεδρία τους από την καθιστή θέση. Δεν χάνεται τίποτε από την αξία και την ποιότητα που προσφέρεται, είναι απλώς μία επιλογή του θεραπευόμενου. Ειδικά στην περίπτωση της Σοφίας, επέλεξα να εργαστώ και με έναν άλλο τρόπο. Σε 3 συνεδρίες, η Σοφία ξάπλωσε στον καναπέ και της εφαρμόστηκαν ειδικές advanced συχνότητες για το μυοσκελετικό σύστημα για 10 λεπτά με επαφή στο επίμαχο σημείο και σε όλη τη γύρω περιοχή. Η υπόλοιπη συνεδρία κύλησε με τους γνωστούς τρόπους που είδατε προηγουμένως. Γεια σας, είμαι η Σοφία και εργάζομαι ως υπεύθυνη κουζίνα στο χώρο της εστίασης. Επισκέφθηκα τη Μέρη γιατί λόγω της δύσκολης εργασίας μου υπέφερα τον τελευταίο χρόνο από πόνους στη μέση. Αφού μου πήρε ένα πλήρες ιστορικό, μου εξήγησε ότι η κοσμοενεργειακή θεραπευτική δουλεύει με την εφαρμογή ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων. Θεραπεύει συνολικά τον άνθρωπο και ότι ολοκληρώνοντας τον κύκλο των συνεδριών που θα κάναμε, υπήρχε περίπτωση να δω βελτίωση και σε άλλους τομείς της υγείας μου ή ακόμη και της ζωής μου, παρότι δεν είχαμε ασχοληθεί σχετικώς με αυτούς. Ομολογώ ότι δεν στάθηκα πολύ σε αυτή την πληροφορία, άλλωστε δεν μπορούσα να φανταστώ και το πώς. Κάναμε 12 συνεδρίες, είχε συχνότητα μία φορά την εβδομάδα και ανάλογα με το πρόγραμμά μου οι συνεδρίες ήταν είτε από κοντά είτε online, κάτι το οποίο ομολογουμένως με εξυπηρέτησε πάρα πολύ γιατί δεν έχανα χρόνο στη μετακίνηση. Με την ολοκλήρωση των συνεδριών είχα απαλλαγεί τελείως από τους πόνους της μέσης. Ένιωθα ευεξία, διάβγεια, φοβερή συγκέντρωση και είχαν αυξηθεί οι αντοχές μου. Το πιο απρόσμενο όμως για μένα ήταν πως όταν μετά από 2 μήνες πήγα να εξετάσω το θηροειδή μου, ανακάλυψα ότι οι τιμές είχαν βελτιωθεί κατά πολύ και έτσι μείωσα τη δόση του χαπιού μου στο μισό. Φίλες και φίλοι, ελπίζω να απολαύσατε το βίντεο που μόλις είδατε. Επίσης, αν θέλετε να μάθετε τι σπουδές πρέπει να κάνει ένας κοσμοενεργειακός θεραπευτής, πόσα χρόνια διαρκούν, τι πιστοποιήσεις χρειάζεται να έχει και σε ποιους επαγγελματικούς συλλόγους μπορεί να ανήκει, δείτε το βίντεο που έχω ήδη φτιάξει για εσάς με τίτλο
10 τρόποι για να διαλέξεις σωστά τον κοσμοενεργειακό σου θεραπευτή. Το βίντεο θα το βρείτε στην οθόνη σας, αλλά και στο link στην περιγραφή. Εκτός από τα γνωστά like, εγγραφή και καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζουμε, μην ξεχνάτε να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψουν οι σύγχρονες γνώσεις και οι πληροφορίες όσο πιο μακριά γίνεται. Αφήστε και το σχόλιο σας, γιατί ειδικά στο συγκεκριμένο βίντεο θα μας ενδιέφερε να διαβάσουμε τη γνώμη σας πάρα πολύ. Γεια σας και μέχρι την άλλη φορά, μην ξεχνάτε να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί δεν έχετε τίποτε πολυτιμότερο.